Καλώς ήλθατε στην Ηχό της Ιστορίας, το podcast που φέρνει στο φως τις λεπτομέρειες της ιστορίας της Μικράς Ασίας μέσα από προσεκτική έρευνα και τεκμηρίωση. Η σημερινή μας αφήγηση βασίζεται στο άρθρο του mikrasiatis.gr και επικεντρώνεται στα γεγονότα και τις λεπτομέρειες της δράσης της μονάδας των Ευζώνων. Μια σύντομη ιστορία για το θρυλικό 542 Σύνταγμα Ευζώνων στη Μικρά Ασία, το ηρωικό σύνταγμα του Πλαστήρα που έδωσε μάχες και έσωσε χιλιάδες πρόσφυγες, αλλά και την τιμή του ελληνικού στρατού τις ημέρες της μικρασιατικής καταστροφής. Ας ξεκινήσουμε. Το 542 Σύνταγμα Ευζώνων, γνωστό και ως Σεϊτάν Ασκέρ, στρατός του διαβόλου από τους Τούρκους, ήταν μια επίλεκτη μονάδα του ελληνικού στρατού με έδρα τη Λαμία. Ιδρύθηκε το 1913 και συμμετείχε ενεργά στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αποκτώντας φήμη και την πειθαρχία και την αντοχή του. Μετά την αποβίβαση της πρώτης μεραρχίας του ελληνικού στρατού στη Σμύρνη στις 2 Μαΐου 1919, ακολούθησαν άλλες μονάδες, φτάνοντας στη δύναμη μιας στρατιάς με το πρώτο σώμα στρατού και το σώμα στρατού Σμύρνης και έδρα τη Σμύρνη. Στο σώμα της Σμύρνης, με διοικητή τον αντιστράτηγο Δημήτριο Ιωάννου και 2 μεραρχίες όπου υπαγόταν αρχικά το 542 Σύνταγμα Ευζώνων, το οποίο αποβιβάστηκε στο Μπουρνόβα στις 19 Ιουνίου 1919 και συνέχισε να πρωταγωνιστεί σε όλες τις μάχες που δόθηκαν στα χώματα της Ιωνικής γης. Η ψυχολογία του ελληνικού στρατού ήταν εξαιρετική και σφοδρή η επιθυμία των τσολιάδων του Ευζωνικού για νίκες και απελευθέρωση της Ιωνίας. Ένας άτυπος ανταγωνισμός μεταξύ των διοικητών των ελληνικών μονάδων άρχισε. Ο στρατηγός Ιωάννου, διοικητής του σώματος στρατού της Σμύρνης, ήθελε η μεραρχία Σμύρνης να καταλάβει το αξάρι και να προφθάσει τον Πλαστήρα με τους τσολιάδες του, που αν και ανήκε στο νότιο συγκρότημα, διατάχθηκε να προσκοληθεί στον Ιωάννου. Η μάχη μέχρι το βράδυ συνεχίζεται με πείσμα. Ο εχθρός αντιστέκεται σκληρά, αλλά ο Ιωάννου ανυπομονεί. «Κάντε γρήγορα, μωρέ», φωνάζει στους αξιωματικούς του, «θα μας το πάρει ο Πλαστήρας το αξάρι». Τόσος ήταν ο συναγωνισμός, αλλά ο Ιωάννου είχε δίκιο. Την επομένη οι Τούρκοι υποχωρούν και το στρατηγείο ξεπερνά τις προφυλακές και τρέχει να καταλάβει το αξάρι. Μεγάλη όμως η απογοήτευση. Στην είσοδο της πόλης του σταματά ένα απόσπασμα και ο επικεφαλής ταγματάρχης Μπουρδάρας αναφέρει ότι το αξάρι κατέχεται από το 542. «Πότε μωρέ το πήρατε?» ρωτά θυμωμένος ο Ιωάννου. «Χθες το βράδυ, στρατηγέ μου». «Το βράδυ? 50 χιλιόμετρα σε μια μέρα? Πες στον Πλαστήρα ότι θα μου κουράσει τους τσολιάδες μου». Ακολούθησαν άλλες πόλεις και χωριά. Αναφέρουμε την πανέμορφη Πάνορμο με το λιμάνι της και τη συγκινητική υποδοχή των κατοίκων της στους τσολιάδες του 542. Μια ολόλευκη πολιτεία ξαπλωμένη στην ακρογιαλιά και έναν μεγάλο κόλπο που το γαλάζιο αντιφέγγισμά του έπλεκε με το γαλάζιο της κιανόλευκης σε ένα αρμονικό σύνολο. Δεκάδες τα πλοία στο λιμάνι της Πανόρμου και στους δρόμους της οι μαθήτριες του ελληνικού γυμνασίου που έρεναν με ροδοπέταλα τους νικητές. Ο Πλαστήρας, ένας από τους προσκυνητές, μένει κατάπληκτος μπρος στο συναρπαστικό θέαμα, αγναντεύει με συγκίνηση την πόλη και ξεσπά, και μόνο για αυτές τις στιγμές άξιζε η εκστρατεία μας. Η ηρωική πορεία του 542 που ακολούθησε ήταν μακρά, με κουραστικές διαδρομές, με διαρκείς αγώνες και πολλές νίκες. Το 542 Σύνταγμα Ευζώνων στη Μικρά Ασία αναδείχθηκε ως η πλέον επίλεκτη μονάδα του ελληνικού στρατού. Ο ηρωισμός και η ορμητικότητα των Ευζώνων έκαναν το 542 γνωστό στους Τούρκους με το όνομα Σαϊτάν Ασκέρ,
εξαιτίας του πανικού που προκαλούσε με τα ευνηδιαστικά χτυπήματά του. Το συνταγματάρχη Πλαστήρα τον αποκαλούσαν Καραπιπέρ, λόγω του μελαμψού χρώματός του. Ακολουθεί η μαρτυρία ενός στρατιώτη του Πεζικού που περιγράφει πώς έβλεπαν οι άλλοι Έλληνες στρατιώτες τους Ευζώνους του 542 συντάγματος Ευζώνων. Κάποια μέρα είδαμε να κυκλοφορούν πολλοί Εύζωνοι. Ήταν το 542 του Πλαστήρα που ήρθε για ανάπαυση από το μέτωπο. Το ευζωνικό του Πλαστήρα από τότε το περιέβαλε κάποιος θρύλος. Μου έκαναν εξαιρετική εντύπωση αυτοί οι νευρώδεις ηλιοκαμένοι άντρες. Είχαν αλήθεια πάνω τους κάτι το ρωμαλαίο, το αντρίκιο, το ασίκικο. Θεωρείτο η πιο εκλεκτή πολεμική μονάδα. Ένα άχρωμο και άτονο ηλιοβασίλεμα ξεψυχάει στον κάμπο του Αφιών Καραχισάρα. Στο βάθος του κάμπου 2 καβαλάριδες καλπάζουν προς το μέρος μας μέσα σε 2 σύννεφα σκόνης. Όλο και πλησιάζουν. Ο πρώτος φαίνεται αξιωματικός, ο δεύτερος εύζωνας. Μόλις έφτασαν στην είσοδο, ο αξιωματικός αφήνει απότομα τα ηνία του αλόγου, πιάνει με τα 2 του χέρια τη σέλα και με μια σβέλτη ακροβατική κίνηση πηδάει ολόρθος στη γη. Ένας συνταγματάρχης, ψηλός, ξερακιανός, σχεδόν μαύρος, με ένα τσιγκελωτό μουστάκι, με μάγουλα ρουφηγμένα. Πολύχρωμα τετραγωνάκια φιγουράρουν στο στήθος του αμπέχονου. Τα διάσημα, στο αριστερό μανίκι τα εξάμηνα του μετώπου, στο δεξί τα τεθλασμένα σήματα των τραυμάτων. Με δέος σταθήκαμε κλαρίνο. Έτσι ψηλός και αγριοπός, καθώς στάθηκε μπροστά μας, μας έμπηξε το φοβερό του βλέμμα. Για να μην μας κουράζει στη στάση προσοχής και στη στάση του χαιρετισμού, μας άδραξε με τα στιβαρά του χέρια τα δεξιά μας χέρια και μας τα κατέβασε. Μας ρωτούσε αρκετή ώρα για την εργασία του σταδίου. Ύστερα έκανε μια βόλτα στο στάδιο. Με τον συνάδελφό μου υπολογίσαμε ότι αυτός έπρεπε να ήταν ο Πλαστήρας. Πλησίασα τον Τζολιά που κρατούσε τ' άλογα και τον ρώτησα για να βεβαιωθώ. «Ποιος είναι, συνάδελφε, αυτός ο συνταγματάρχης?» Ο Τσολιάς φάνηκε σαν να παραξενεύτηκε για την ανόητη ερώτησή μου. Για κάτι που έπρεπε να ξέρω. «Δεν το ξέρετε? Ο Πλαστήρας». Ο Πλαστήρας σε λίγο πέρασε πάλι μπροστά μας. Με την ίδια σβέλτη κίνηση ανέβηκε στο άλογό του. Το ψαρί του άλογο χοροπήδησε για λίγο. Έτσι λεβέντης σαν Αϊγιώργης, καβαλάρης, χάθηκε προς την ίδια κατεύθυνση, προς το βάθος του Μικρασιατικού κάμπου. Ένας φαντάρος θυμάται το Μικρασιατικό πόλεμο, περιγράφει ένα μοναδικό ποδοσφαιρικό αγώνα τσολιάδων του 542 και στρατιωτών της πρώτης μεραρχίας. Καιρός είναι τώρα να παρακολουθήσουμε και έναν ενδιαφέροντα ποδοσφαιρικό αγώνα μεταξύ του 542 συντάγματος και της πρώτης μεραρχίας. Παροδία ποδοσφαίρου που προκαλούσε δέος στην αντίπαλο ομάδα των Ευζώνων και γέλια στους θεατές. Οι Εύζωνοι κυνηγούσαν την μπάλα ορμητικά σαν μίνι καμικάζι. Έντρομος ο διαιτητής έπιασε τη μια πλευρά του γηπέδου και σφύριζε χωρίς κανείς να τον ακούει. Οι αντίπαλοι των Ευζώνων ποδοσφαιριστές της μεραρχίας έτρεχαν και αυτοί να αποφύγουν τη μάχη σώμα προς σώμα. Και έτσι, αντιστάσεως μη ούσης, νίκησαν οι Εύζωνες χειροκροτηθέντες θερμά από τους θεατές. Όμως ο μεγαλύτερος πολιτικός άνδρας, ο Βενιζέλος, έμελε να διαπράξει το μεγαλύτερο πολιτικό λάθος που ισοδυναμούσε με έγκλημα κατά της πατρίδος. Προσέφυγε σε εκλογές εν καιρό πολέμου. Έτσι την 1η Νοεμβρίου 1920 ο λαός τιμώρησε τον Βενιζέλο, διότι είχε τριπλασιάσει την Ελλάδα και είχε πατήσει στη Μικρά Ασία έπειτα από 5 αιώνες ξενικής κατοχής. Ο πολιτικός που ενέπνεε σεβασμό σε ολόκληρη την Ευρώπη, αυτός που σέβονταν οι μεγάλες δυνάμεις, ο ηγέτης που υπήρξε αίτητος στις μάχες του ελληνικού στρατού από το 1912 έως το 1920, παρέδωσε τη σκητάλη σε ανάξιους, ασήμαντους και ανίκανους. Αυτοί επανέφεραν τον βασιλιά και αντικατέστησαν τους έμπειρους αξιωματικούς με πολλαπλές νίκες από τα παράλια της Μικράς Ασίας με ημέτερους αμφίβολης ικανότητας.
Ο Νικόλαος Πλαστήρας ήταν από τους λίγους διοικητές που δεν τόλμησε να αγγίξει η κυβέρνηση του Γούναρη όταν έδιωξε όλους τους άξιους αξιωματικούς που είχαν πρωταγωνιστήσει στις προηγούμενες μάχες. Οι τσολιάδες του 542 δεν επέτρεψαν να φύγει ο διοικητής τους. Ο Πλαστήρας είχε δημιουργήσει ένα άριστο πνεύμα μονάδας που έδινε υπερηφάνεια και ενθουσιασμό στους τσολιάδες, ώστε σε όλα τα τραγούδια τους είχαν ως επωδό «Είμαστε λιοντάρια του Πλαστήρα παλικάρια». Στη Μικρά Ασία το 542 εξέδιδε την εφημερίδα «Η Φούντα». Η επίθεση στο Εσκί Σεχίρ το Δεκέμβριο του 1920 συνάντησε μεγάλη αντίσταση. Ο στρατός του Κεμάλ αυξανόταν. Οι Γάλλοι εξόπλιζαν τώρα τους Τούρκους. Ίσως η μάχη αυτή ήταν η αρχή του τέλους για μας. Στην ελληνική επίθεση την άνοιξη του 1921 από Προύσα προς Εσκί Σεχίρ η τουρκική αντεπίθεση ανάγκασε το τρίτο σώμα στρατού σε υποχώρηση με νεκρούς, θέτοντας σε κίνδυνο το πρώτο σώμα στρατού που υποχώρησε επίσης. Οι διοικητές τους ήταν αντιβενιζελικοί και είχαν αναλάβει πρόσφατα. Ο κίνδυνος ήταν μεγάλος, όμως την κρίσιμη στιγμή μέσα από το δάσος του Χασάν Ντεντέ Τεπέ ορμούν σαν διάβολοι οι τσολιάδες μας. Είναι οι άνδρες του 542 συντάγματος Ευζώνων του Πλαστήρα. Ο ευνηδιασμός είναι απόλυτος και σε λίγο ανατρέπεται ολόκληρη η κατάσταση. Οι Τούρκοι τρέπονται σε φυγή, εγκαταλείποντας 800 νεκρούς και 200 εχμαλώτους μαζί με άφθονο πολεμικό υλικό. Ύστερα από τόσους μήνες η κραυγή αέρα αντυχεί και πάλι. Στους πρόποδες του Κυρκής Ντάγ απέτυχε η προσπάθεια του Πλαστήρα να κυκλώσει τον κεμαλικό στρατό. Αν πετύχαινε η ενέργειά του αυτή, ο πόλεμος θα είχε τελειώσει νικηφόρα. Πάντως οι απώλειες της ιαρινής επίθεσης του 1921 ήταν τρομακτικές και είχαν σοβαρό αντίκτυπο στην ψυχολογία των οπλιτών. Το τηλεγράφημα του Ινωνού στον Φευζή Πασά ανέφερε: «Ο εχθρός εγκατέλειψε το πεδίο της μάχης στα στρατεύματά μας. Το πεδίο της μάχης είναι σκεπασμένο με τα πτώματα χιλιάδων Ελλήνων». Η ανικανότητα του Πρωθυπουργού Γούναρη θα συνεχιζόταν και στις διπλωματικές μάχες που έδινε στις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Κυρίως οι Γάλλοι και οι Ιταλοί ήταν αυτοί που προσπαθούσαν να αναθεωρήσουν τη συνθήκη των Σευρών, προσφέροντας περισσότερα ανταλλάγματα προς τον Κεμάλ, του οποίου το κύρος μεγάλωνε μετά τις νίκες του στρατού του στο δυτικό μέτωπο της Μικράς Ασίας. Ακολούθησε η κατάληψη της Κιουτάχιας στις 2 Ιουλίου 1921 και λίγο αργότερα του Δωρήλεου του Εσκί Σεχίρ από τις ελληνικές δυνάμεις. Οι μάχες που ακολούθησαν ήταν επικές. Από τις 10 Αυγούστου 1921 αρχίζει η επίθεση προς το απόρθητο Κάλε Γκρότο που καταλήφθηκε τελικά. Οι Έλληνες πολεμιστές χωρίς νερό, χωρίς ψωμί και υπό συνεχή καύσωνα πολέμησαν επί 19 μερόνυχτα στην κόλαση του Σαγκάριου. Δόθηκαν πολλές και σκληρές μάχες εκεί στα βάθη της Ανατολής. Είναι αδύνατο να περιγραφούν όλες. Μία και μόνο όμως είναι αρκετή για να δώσει την πραγματικότητα της εκστρατείας του Σαγκάριου. Και μόνο η λέξη Καλέ Γκρότο προκαλεί μέχρι σήμερα το δέος σε εκείνους που σκαρφάλωσαν στις αιχμηρές κορυφές του, εκεί που λευκάζουν ακόμα τα άταφα οστά εκατοντάδων ηρώων μας. Στις προεκλογικές του δεσμεύσεις είχε περιλάβει την άμεση διακοπή των εχθροπραξιών. Κατά τη διάρκεια της πορείας των Ελλήνων στρατιωτών κατά μήκος του ποταμού Σαγκάριου, η πορεία ήταν μαρτυρική και σαν να μην έφτανε η αφόρητη ζέστη, το μαρτύριο της δίψας, το μεγάλωνε η ξηρά τροφή που είχαν μαζί τους οι στρατιώτες μας. Καπνιστές ρέγγες και κρεμμύδια. Θα έλεγε κανείς
πως σκληρός βασανιστής είχε επινοήσει το μαρτύριο εκείνο. Η εκστρατεία του Σαγκάριου ήταν ένα τραγικό σφάλμα που την μετέβαλε σε έγκλημα το σχέδιο της επίθεσης. Ο κύριος όγκος του στρατού μας ρίχτηκε σε μια εξαντλητική πορεία χιλιόμετρων διαμέσου της αλμυράς ερήμου για να προσβάλλει την αμυντική διάταξη του εχθρού. Η 10η Αυγούστου βρίσκει τους στρατιώτες μας στο όριο της αντοχής τους. Έχουν μεταβληθεί σε φαντάσματα. Η σκόνη της αλμυράς ερήμου έχει διαποτίσει τους πνεύμονές τους. Αναπνέουν με δυσκολία και τότε γίνεται ένα ακόμα θαύμα. Οι λόγχες αστραποβολούν και οι στρατιώτες μας ορμούν ακάθεκτοι. Πού βρήκαν τη δύναμη τα παλικάρια εκείνα μετά το μαρτύριο της ερήμου, πού βρήκαν το ψυχικό σθένος όταν ένιωθαν ότι διοικούνται από ανίκανους? Στις 24 Αυγούστου το Γενικό Επιτελείο αποφάσισε να σταματήσει τις επιχειρήσεις. Ο αρχιστράτηγος Παπούλας διέταξε γενική σύμπτυξη της στρατιάς στις 14 Σεπτεμβρίου 1921. Για έναν ολόκληρο χρόνο οι επιχειρήσεις σταμάτησαν. Οι Τούρκοι με προκηρύξεις καλούσαν τους Έλληνες στρατιώτες να αυτομολύσουν. Το Γενάρη του 1922 στασίασε το 49ο Σύνταγμα Πεζικού, αρνήθηκε να μετασταθμεύσει που απαρτιζόταν από εφέδρους μεγάλης ηλικίας. Ο χειμώνας του 1922 ήταν ιδιαίτερα δρυμής, ταλαιπωρώντας το στρατό μας. Στο Παρίσι έγινε διάσκεψη στις 10 Μαρτίου 1922. Το νόμισμα, η δραχμή, διχοτομήθηκε. Πάρθηκε εσωτερικό δάνειο, όπως ονομάστηκε. Στο στράτευμα υπήρξε δυσφορία. Στην Ελλάδα έγιναν αλλαγές κυβερνήσεων. Αντικαταστάθηκε ο αρχιστράτηγος Παπούλας με τον Χατζιανέστη στις 15 Μαΐου 1922. Η ψυχολογία του στρατού είναι πολύ κακή, με σημαντικές λιποταξίες. Η τουρκική αντεπίθεση άρχισε στις 13 Αυγούστου στο Αφιόν Καραχισάρ. Ο ευνηδιασμός, η έλλειψη ενισχύσεων, η κακή ψυχολογία, η αποδιοργάνωση, οι κακές επικοινωνίες έφεραν σε 2 ημέρες την καταστροφή. Σώματα στρατού και μεραρχίες εχμαλωτίστηκαν. Μεγάλος ο αριθμός νεκρών και πλήρης διάλυση του στρατού. Μετά την κατάρρευση του μετώπου, το 542 Σύνταγμα Ευζώνων του Πλαστήρα ήταν από τα λίγα στρατιωτικά τμήματα που υποχώρησαν συντεταγμένα, δίνοντας μάχες με τον εχθρό. Τις νύχτες ο Πλαστήρας φύλαγε σκοπός ο ίδιος, ξεκουράζοντας τους εξαντλημένους ευζώνους του, ενώ μάζευε φυγάδες στρατιώτες που έβρισκε στο δρόμο, εντάσσοντάς τους πάλι στη μάχημη μονάδα του. Ένα χαρακτηριστικό γεγονός που δείχνει το ήθος και το χαρακτήρα του μαύρου καβαλάρη είναι αυτό που συνέβη κατά τη διάρκεια της υποχώρησης στο σιδηροδρομικό σταθμό της Φιλαδέλφειας. Εκεί οι λιποτακτούντες στρατιώτες είχαν ανέβει στα βαγόνια των τρένων που προορίζονταν για τη μεταφορά των αμάχων. Ο Πλαστήρας, όταν κατέφθασε και είδε τα γυναικόπαιδα έξω από τα τρένα, παρέταξε τους τσολιάδες του γύρω από τα βαγόνια και με μια βροντερή φωνή διέταξε να εκενωθούν τα βαγόνια, διαφορετικά θα άνοιγε πυρ. Αμέσως οι φυγάδες στρατιώτες βγήκαν από τα τρένα και σώθηκαν έτσι χιλιάδες γυναικόπαιδα από βέβαιη σφαγή, αφού πρόλαβαν να μεταφερθούν στη Σμύρνη. Από τον Ιμφαίο, το Μπουνάρμπαση, το Κόζαγατς της Σμύρνης, ο Πλαστήρας έφτασε στο Λεστέρνταγ, όπου κάλυψε τον άξονα υποχώρησης των ελληνικών τμήματων από τον Τσεσμέ. Από το Καζιμίρ τα 2 αδέλφια, τα Βουρλά στις 29 Αυγούστου και τον Γκιούλμπαξε στις 30 Αυγούστου, πέρασε από τα Αλάτσατα μέχρι το βράδυ της Δευτέρας Σεπτεμβρίου, που το 542 εγκατέλειπε οριστικά τη Μικρά Ασία. Όλα αυτά τα ονόματα που προαναφέρθηκαν και πολλά ακόμα, Σαλιχλή, Ουσάκ, Αλιβεράν και άλλα, είναι τόποι που είδανε τον Πλαστήρα, νιώσανε το πέρασμά του,
τον θαύμασαν στις ενέργειές του και δεν τον λησμονούν. Κανένας δεν μπορεί να μαντέψει πόσοι θα έμεναν ζωντανοί στην περιοχή της πόλης του Σαλιχλή στις 23 Αυγούστου 1922 αν δεν είχε επέμβει ηρωικά το 542 του Πλαστήρα για να ανακόψει την τουρκική επίθεση. Ωστόσο, η κατάρρευση του μετώπου ήταν πια γεγονός. Όσα ακολούθησαν έφεραν απογοήτευση και πολλές φορές θυμό και λύπη σε όποια ελληνική ψυχή τα ερευνά μέσα στην ιστορία. Αμέτρητες οι φορές που το 542 και εδώ έσωσε ελληνικά στρατιωτικά τμήματα από αφανισμό. Το Σύνταγμα του Πλαστήρα ήταν η μόνη στρατιωτική μονάδα μέσα σε αυτή την πανολεθρία που εφάρμοσε ακριβώς τους κανόνες σύμπτυξης, υποχώρησης με απόλυτα πειθαρχημένο τρόπο, αναλαμβάνοντας ταυτόχρονα και τη διοίκηση άλλων διαλυμένων συνταγμάτων, ακόμα και μεραρχίας, με τη σύμφωνη γνώμη των διοικητών τους. Μετέφερε σε πλήρη τάξη τα λείψανα της στρατιάς της Μικράς Ασίας στη Χίο και στη Μυτιλήνη. Πρόσφερε μέγιστο έργο στη διάσωση της στρατιάς και του πανικόβλητου ελληνικού πληθυσμού των περιοχών. Όμως και τα αισθήματα των Τούρκων για τον Πλαστήρα και τους ευζώνους του φαίνονται από μαρτυρία άλλου στρατιώτη, ο οποίος εχμαλωτίστηκε κατά την οπισθοχώρηση τον Αύγουστο του 1922 κοντά στο Ουσάκ. Μας πλησιάζει ένας αξιωματικός με στρατιώτας φορτωμένους με δεκάδες πακέτα σιγαρέτα για να τα δώσει δήθεν σε όσους θα του δώσουν την πληροφορία που ήθελε. «Καραπιπέρ Βάρμου», εννοούσε αν ήταν μεταξύ των εχμαλώτων ο Πλαστήρας, έτσι τον έλεγαν οι Τούρκοι. Άλλος υπαξιωματικός μας ρωτούσε «Σεϊτάν Ασκέρ Βάρμου», εννοούσε αν είχαμε μεταξύ μας τσολιάδες, διαβολοστρατιώτες. Αυτοί τους είχαν κάψει την καρδιά. Αυτοί τους είχαν εξευτελίσει σε τέτοιο βαθμό που ενόμιζαν πως οι τσολιάδες ήσαν υπεράνθρωπα όντα. Ομολογώ κι εγώ τους τρόμαξα στις επιθέσεις του τσολιάδες, κυρίως το Μλουμπουνάρ, και ως είδα τότε ξαφνικά ένα συμμαθητή μου της Ευαγγελικής Σχολής Σμύρνης ντυμένο τσολιά στο Σύνταγμα του Πλαστήρα, και ήσαν πολλοί Σμυρνοί τσολιάδες στο Σύνταγμά του. Δοξασμένη φούντα, έγινες θρύλος. Και δώσ' του ο Τούρκος αξιωματικούς να ερωτά όλους «Σεϊτάν Ασκέρ Βάρμου». Εννοείται από κανέναν μας δεν πήρε την απάντηση που περίμενε. Στο τέλος απελπίστηκε και έφυγε. Αφού έδωσε την τελευταία μάχη του ελληνικού στρατού στο Τζεσμέ τον Αύγουστο του 1922, συντρίβοντας τους τσέτες που έμπαιναν στη Σμύρνη διψασμένοι για ανθρώπινη σάρκα, το 542 Σύνταγμα Ευζώνων με τον Πλαστήρα αποχώρησε από τη γη της Ιωνίας. Ήταν 2 Σεπτεμβρίου του 1922, απόγευμα προς βράδυ, όταν η τελευταία ελληνική μονάδα, το θρυλικό 542 Σύνταγμα Ευζώνων, εγκατέλειψε για πάντα τη Μικρά Ασία για να περάσει απέναντι στη Χίο, αφού πρώτα ο σαλπιστής του σάλπισε τη Θοδόρα, το πολεμικό εμβατήριο του Συντάγματος. Σας ευχαριστούμε που μας ακολουθήσατε σε αυτό το επεισόδιο στην Ηχό της Ιστορίας. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα του mikrasiatis.gr για το πρωτότυπο άρθρο ή μοιραστείτε τις σκέψεις σας μαζί μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ήταν η σύντομη ιστορία του 542 Συντάγματος Ευζώνων, άρθρο του Κωνσταντίνου Μπαλωμένου από την ιστοσελίδα μας mikrasiatis.gr.